Σημαντικό. Ένα μεγάλο μπράβο στα παλικάρια του ΠΑΟΚ στο μπάσκετ. Λέγε, ρε. Λέει, για μένα λέει. Για μένα. Αφού είναι μαλάκες τώρα. Εντάξει, μου τη δίνει. Όταν μιλάω, τελείωσε. Ναι. Εκτός αν γουστάρει να κοροϊδεύετε. Όχι, ρε. Δεν μίλησες όλα τα χρόνια για μπάσκετ και μιλάς. Εντάξει, ναι, ρε, μεγάλε, θα μιλήσω για μπάσκετ. Γιατί οι άνθρωποι απλήρωτοι με 8 παίχτες 40 εκατομμύρια ευρώ μπάτζετ του ξεφτέλησαν. Του δώσανε μια γαστούκα και του έφυγαν στην Αθήνα. Εδώ μα λε, δεν μιλάω για μπάσκετ. Επειδή ακριβώ δεν μιλάω. Επειδή βρε μπούφο. Ακριβώ δεν μιλάω για μπάσκετ. Αυτό είναι σημαντικό. Εγώ σε λέω γιατί σε μπούφο. Γιατί σου δείχνω τη μέρα. Και πας τη νύχτα. Είσαι βλαμμένος. Εντάξει. Άμα είμαι μπούφος, είσαι βλαμμένος. Είσαι βλαμμένος. Είσαι μεγάλος βλαμμένος. Γιατί τρία χρόνια εδώ μας έλεγες δεν μιλάω για άθλημα που παίζει με τα χέρια. Και τώρα μας λες για μπάσκετ. Επειδή καταλαβαίνω. Δεν έχεις πάει, δεν ξέρεις τι κόμμα έχει. Καταλαβαίνω που είσαι μπούφος και βλαμμένος. Καταλαβαίνω το κόμπλεξο και τη σύγχυσή σου. Εγώ είμαι σύγχυση. Σε δικαιολογώ και το σταματάω εδώ. Μα λες και μπούφο. Να είσαι. Αρχιμπούφε. Θα σταματήσετε τις εκφράσεις σας οπαδικές γιατί. Πάρε τώρα εσύ που μιλάς, πάρε 16 πόντους στην κεφάλα σου. Πάρε κι άλλα για να με δεις. Τι λες, ρε. Δύο χρόνια ξανά. Κι άντε ξανά στη Β' Ελληνική. Πού είσαι, ας σε δει για μπάσκετα. Ας σε δει. Λοιπόν, είπε για να διακόπτουμε, έτσι. Είπε συντονίζει την εκπομπή. Θα σου έλεγα τη συντονίζει, αλλά δεν μπορώ να το πω. Έχω να κάνω με γαϊδούλη με ανθρώπους. Εντάξει. Ήθελα να πω κάτι. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Δεν μπορώ να συντονίσω. Ναι. Δεν είμαι φυσικά. Είμαι άνθρωπο. Δεν είμαι φυσικοδαμαστή. Καταλαβαίνω τη σύγχυση του Σιγκάτα. Καταλαβαίνω γιατί δύο χρόνια σου είναι. 15 και 20 ήσουν εσύ. Ομιλώ, όχι, δεν κάνουμε εκπομπή 15 χρόνια. Μιλάμε δύο ώρα κοντάγκου τώρα. Όχι, δεν μιλάς με δύο ώρα κοντάγκου. Έπρεπε εδώ. Ομιλείς με έναν ομιλητή τον οποίο διακόπτει ο κύριο Σιγκάτα. Δεν διακόψα καθόλου. Γιατί δεν αντέχει το πράγμα. Δεν διακόψα καθόλου. Γέλασα. Γιατί εσύ εδώ πέρα. Εσύ εδώ πέρα με τα φιλαράκια σου. Και γελούσε όταν μιλούσα. Δεν μιλάς! Τώρα! Δεν μιλάς! Τώρα! Και μας έβρισες κιόλα! Και γλύφε εσύ τώρα! Κάτσε από κάτω και γλύφε εσύ τώρα! Και μας έβρισες και δείχνει το επίπεδό σου! Εκτός από αναλφαβητό, είσαι και επίπεδο χαμηλό! Κατάλαβες! Έχει εμφύλιο στην ομάδα του! Άκου να δεις τον εμφύλιο, εγώ δεν έχω. Έχει εμφύλιο στην ομάδα του! Εγώ τον εμφύλιο, άκου να δεις εδώ! Έχει εμφύλιο στην ομάδα του! Εγώ είναι συγχυσμένος και εσύ. Το κατανοώ! Μα δεν βλέπεις ότι είμαι σου! Πρέπει να είσαι πιο ήρεμος! Γιατί ένας άνθρωπος θα πάρει εδώ έπρεπε. Εδώ έπρεπε να πάρεις το λόγο, εδώ, ναι. Διότι όταν εγώ μιλούσα και έφερε τα φιλαράκια εδώ και γελούσανε, δεν μας είπε ποτέ τίποτα. Περίμενε. Μην μπαίνεις στο πλάνο. Άστο να ξεσπάσει το παιδί. Και εδώ βρίζεις και δεν λες τίποτα. Ούτε του λες. Κύριε Σκουφάκη. Ούτε του λες. Ξεσπάστε κύριε Σκουφάκη. Μη χειρονομείτε. Ελεύθερα. Μην μπαίνετε στο πλάνο. Εγώ σας κατανοώ. Σας καταλαβαίνω. Εδώ είπε συντονίζεις και με βρίζει και δεν λες τίποτα. Άρα είσαι γελίος και εσύ. Τι είμαι εγώ μπαμπάς είμαι. Όχι ρε. Τι άθρωπο. Δεν σε λοιπόν, ήταν πολύ light αυτό που σου είπα. Ακούστε. Εγώ κοίτα να δω. Αυτό που έκανες εσύ. Σοβαρό θέμα. Αυτό που κάνεις εσύ και έκανες στο να με διακόψεις. Ναι. Έτσι είναι πολύ γύρω καθόλου. Γέλασα. Γέλασα. Δεν διακόψα καθόλου. Εδώ είναι να το παίξει ο σκηνοθέτης. Εσύ όμως εδώ έφερε τα φιλαράκια σου. Περίμενε να μιλήσουμε. Θες να φύγουμε. Ολοκλήρωση. Θες να φύγουμε. Όχι. Τι όχι, βάλε μια τάξη εδώ. Χαλάτε τάξη μόνο από ένα αερόπλανο και δώσω μια γιατί. Όχι, δεν το διέκοψα, γέλασα. Δεν μπορώ να γελάσω, δεν μπορώ να με τραβήξω. Μόνο έτσι μπορώ να σα δείξω. Συγγνώμη, δεν μπορώ να γελάσω. Τον διέκοψα, τον είπα τίποτα. Ολοκλήρωσε να μιλήσω. Όχι, δεν ολοκλήρωσε εσύ. Τι να μιλήσει, γέλασα. Όταν έκανε το ίδιο, δεν τον είπε τίποτα. Φανταστείτε εκτό πλατό τι γίνεται. Όχι, τίποτα δεν γίνεται εκτό πλατό. Κύριε, αυτό που βλέπετε είναι εντό πλατό. Τι σχέση έχει αυτό. Προσέξτε τώρα, δύο 40χρονοι άντρε. Είναι εντός. Εγώ δεν είμαι 40. 38. Είμαι 41. 43 λοιπόν, είμαι. Το 68 γεννημένος είσαι. Πώς δεν είμαι. Κρύψε 3 χρόνια, 4. Εντάξει. Α, δεν πειράζει. Καρτούν, να βρούμε γυναίκα. 45 είμαι. Δεν πειράζει. Τι σχέση έχει αυτό. Ναι, λέω, οι δύο 40χρονοι. Ναι. Το fans 39 χρόνια τέλος πάντων. 45 είμαι. 45. Ναι. Σε μια εκπομπή που τη βλέπει αρκετές φορές. Είναι καλαμπούρια. Μιλάει ένα τον άλλο έτσι. Μισό λεπτό. Φαντάζεστε τι μπορεί να γίνει. Εκτός τίποτα πλατώ. Δεν μπορεί να γίνει. Πολλά μπορούν να γίνουν. Άκου να δεις τώρα. Ένα λεπτό. Πάρα πολλά μπορούν. Ένα λεπτό. Δεν αντιδράσει όμως, κοίτα, με αυτό που με πειράζει γενικά, δεν αντιδράσει σε ίδιες περιπτώσεις ανάλογα. Ναι, τι να σου κάνω, ρε φίλε. Τώρα λέει. Όχι, δεν θα προστατεύσει τίποτα. Όχι, δεν θα προστατεύσει. Εγώ είπα να με προστατεύσει. Είπε κάτι ο κύριος Τρέγκες εδώ για μπάσκετ, γέλασα. Και φυσικά θύμωσε.
Βέβαια, όταν το έκανε αυτό για μένα, που εδώ με το, με το, με το ματζάρα το χέρι που έφερε. Ναι, εντάξει, άσε. Το χέρι, ναι. Δεν είπε τίποτα. Ναι. Τώρα όμω ήρθε κατά πάνω. Ωραία. Εκεί δεν είπε τίποτα όταν γελούσαν και οι δύο. Όταν πήρα το λόγο, μπράβο. Γιατί εγώ έχω τι κασέτε. Σωστό. Γελούσαν και οι δύο. Ωραία. Εκεί ο κύριο Τρέγια δεν ήταν μπουφο, εγώ ήμουν μπουφο. Εγώ ήμουν μπουφο. Τότε που γελούσαν οι δυο του. Και άλλε κασέτε. Τότε που γελούσαν οι δυο του. Ναι, εντάξει. Τότε που γελούσαν οι δυο του, δεν είπε τίποτα. Τώρα ήρθε και αντί να το βάλει εντάξει αυτόν, βάλει σε μένα. Εδώ είναι τώρα, αυτό σου είναι σε δύο ίδιες καταστάσεις, ναι, ναι, διαφορετικά αντιδρά. Θα σου πάρω εσείς, βάζουν σε τάξη αυτό που εκτίθεται. Εγώ αυτό έχω να πω. Τέλος πάντων, κουράσανε τον κόσμο. Εγώ ήθελα να πω κάτι, δεν μπόρεσα να το πω. Θα μιλήσει ο κόσμος. Που δεν πήγες, εγώ ήθελα να ασχολούμαι μαζί σας. Εγώ ήθελα να πήγες. Εγώ ήθελα να πω ότι αυτή η νίκη, το μόνο που μπορεί να αποδεικνύει πως η αγωνιστικότητα, το πάθος και η θέληση μπορεί να κερδίσει τα πάντα. Καλά. Έτσι, και αυτά τα παιδιά είναι απλήρωτοι εδώ και μήνες. Ποιοι είναι απλήρωτοι? Όλοι αυτοί οι παίκτες που παίζουν. Υπάρχουν 8 παίκτες στην ομάδα πλέον. Έτσι. Δεν υπάρχει διοίκηση, δεν υπάρχει τίποτα. Ο ΠΑΟΚ είναι ένα καταστραμμένο σωματείο αυτή τη στιγμή μπασκετικά. Ναι. Και όμως μία από τις καλύτερες και τις ακριβότερες ομάδες της Ευρώπης κατάφερε να τη χώσει ένα χαστούκι και να τη στείλει στην Αθήνα. Είναι Αμερικάνοι αυτοί. Και κλείνοντας, δίνω χαιρετίσματα στο φίλο μου τον Αλέκαστο στην Πάντοβα με το νέο του το. Λοιπόν, site η Μπαραίτσα. Τώρα θα πάμε σε ένα διάλειμμα 3 λεπτών. Δεν θα ανοίξουμε. Δεν θα μιλήσει κανένα. Εγώ συντονίζω. Τι θα μιλήσουμε εμείς? Δεν θα μιλήσετε. Ό,τι είπατε, είπατε. Μιλήσουμε, θα έχουμε κλείσει. Λοιπόν, τέλος. Διάλειμμα, ανοίγουμε γραμμές. Όποιος θέλει μένει, όποιος θέλει φέρει, δεν με ενδιαφέρει. Πάμε εδώ. Αν δεν μιλήσω, κάτσε. Άντε, κάτσε πρώτα. Λοιπόν. Αν δεν μιλήσω. Τι θες να πει? Μίλησε μία ώρα, δεν μιλήσω. Πράγματι, μάλλον δεν τέλειω. Σαν 17 χρόνια εδώ. Δεν μάλλον. Άντε, πολύ. Ρέμο, πολύ. Έλα, νομίζω πρέπει να πει. Δεν μιλήσω τα θύματα, ρε Ζάχο, που ήθελα. Θα μιλήσω, ναι ή όχι? Άντε, μίλα. Όχι τώρα, μετά το διάλειμμα είπε. Αφού έβγαλα και το μικρόφωνο. Μίλα, μίλα τρία λεπτά. Δεν μιλά, διάλειμμα. Διάλειμμα και φύγε, δεν με ενδιαφέρει. Ή φύγε και αυτή δεν με ενδιαφέρει. Εγώ δεν έχω. Αυτά τώρα, 18 χρονών παιδάκια. Άιντε βρε τώρα. Βράτε τώρα από εκεί πέρα. 18 χρονών. Δεν την αντέχει το παιδί. Άιντε τώρα από εκεί πέρα. Δεν την αντέχει το παιδί. Εσύ που να ήσουν εδώ πέρα, ρε Τρέγια, με βιτά εθνική την ομάδα σου. Δεν θα βγες από το σπίτι σου. Γεια σας. Γεια σας, το καλό. Αποχώρησε. Τέλος. Στο καλό. Καρτούν. Έλα ρε Τρέγια. Έλα κάντε. Είναι πολύ σάικο, ε. Δεν υπάρχει στην εικόνα και ακούει τη φωνή του. Ακούει τη φωνή του, ναι. Δεν μιλήσω εγώ τώρα με αυτά που γίνανε. Έλα ρε παιδάκια του Δημοτικού τώρα γίνατε. Άιντε τώρα με την πλαστελίνη παίζετε ακόμα 40 χρόνια. Δεν την αντέχουν, βρε. 40 χρόνια και οι δύο. Έτσι τους μάθανε, βρε. Να μην την αντέχουν. Έτσι τους μάθανε, να μην την αντέχουν, βρε. Αλλά από εδώ και πέρα έτσι θα είστε. Έτσι στη μιζέρια και στην κλάψα. Στη μιζέρια και στην κλάψα. Εκεί θα είστε. Και την ομάδα σου στην πίτα δεν έβγαινε από το σπίτι σου. Η ομάδα μου δεν πέφτει στην πίτα, δεν είναι μικρή ομάδα. Εγώ δεν είμαι ασανσέρ. Εγώ δεν είμαι ασανσέρ. Ούτε λίγο και μικρό είμαι. Είδαμε ποιοι είναι τσατσάκια σήμερα. Τσατσάκια και κάτσε και κάτσε ασπρόμα δικιά μου. Άντε στο καλό. Άντε γεια. Για χαρά. Άντε. Αντίο. Είσαι και εσύ πολύ ανάγωγο. Πολύ ψηλωμένο. Εγώ είμαι ευγενικότατο. Καθόλου. Είσαι πάρα πολύ ανάγκη. Νομίζω ότι έχω πάρα πολύ καλούς τρόπους. Ναι, ο καθόλου. Και ότι έχω πολύ ανεβασμένο IQ περισσότερο από τον κύριο. IQ τώρα επέτρεψε μου ο κόσμος να κρίνει ποιος έχει και ποιο κτλ. IQ λίγο δύσκολο να έχεις. Νάτο. Λίγο δύσκολο γιατί είσαι και απόφυτος δημοτικού. Τι είμαι? Δημοτικού. Εγώ αυτά που έχω κάνει στη ζωή μου, εσύ δεν μπορείς να κάνεις σε τρεις ζωές. Σε τρεις ζωές! Εμένα ρε δυστυχώς. Φίλε Ζάχο, μην με κάνεις να μιλήσω τώρα και να πω. Εμένα δεν με τάζει η μάνα μου τα 40. Μέχρι τα 40 δεν με τάζει στο σπίτι μου. Από 5 χρονών δουλεύω εγώ. Από 5 χρονών δουλεύω. Εμένα μέχρι τα 40 δεν με κάνει λίγο το μπαμπάς μου. Άντε ξεκίνα τώρα. Ξεκίνα να μην γίνει τίποτα παραπάνω. Άντε ξεκίνα τώρα. Ξεκίνα γιατί εγώ πηδάω και κανένα πάγκο. Φύγε από εδώ κι εσύ τώρα. Κάνε μας τη χάρη. Άσε εμένα δεν τα λες αυτά. Μόνο για να πάνε στις γραμμές.